Φίλες και φίλοι του Philadelphia Radio, καλημέρα σας αγαπητοί τηλεθεατές, ακροατές. Σας ευχαριστώ για μια ακόμα φορά που στηρίζετε αμέριστα αυτήν την τεράστια προσπάθεια που γίνεται στο ραδιόφωνο και για τρίτη συνεχή σεζόν με εμένα, έναν εκ των βασικών συντελεστών. Είμαι ο Νίκος Μακράκος, είναι το podcast το οποίο παράγεται τις πρώτες πρωινές ώρες της 4ης Μαΐου του έτους 2026. Ευχαριστώ πολύ τον καταπληκτικό συνάδελφο και διευθυντή του Philadelphia Radio, τον κύριο Μιχάλη Γιαννακούδη, όλους τους συντελεστές του συγκεκριμένου σταθμού, όλη αυτή την τεράστια λαοθάλασσα η οποία μας έχει οδηγήσει στη δεύτερη θέση του πλανήτη. Ναι, όντως είναι αλήθεια, το Philadelphia Radio είναι το δεύτερο τη τάξη μεγαλύτερο ιντερνετικό κανάλι στον κόσμο. Κυριολεκτικά είναι το δεύτερο. Το πρώτο είναι το Ένωση.gr. Το δεύτερο είμαστε εμείς με 38.400 και κάτι συνδρομητές. Λανσάρουμε στη δεύτερη θέση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχουν απήχηση όλα όσα σας λέμε. Βρισκόμαστε λίγες ώρες έπειτα από την ολοκλήρωση δύο ακόμα πολύ σημαντικών αναμετρήσεων ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό, δεν τα λέω χρονικά, και τον ΠΑΟ και τον Ολυμπιακό. Και όπως έχω πει πολλές φορές, εδώ είμαστε για να σας πούμε αυτά που δεν σας λένε οι άλλοι. Πριν ξεκινήσω, θα τηρήσω για μια ακόμα φορά την παράδοση και θα σας πω ότι εγώ προσωπικά όταν παράγω ένα podcast αναφέρομαι σε μία ΑΕΚ η οποία δημιουργείται με σκοπό να κατακτά πρωταθλήματα στην Ελλάδα και να διακρίνεται στην Ευρώπη, είτε στη διοργάνωση του Champions League και στη χειρότερη του Europa League, ούτε καν του Conference. Εάν ένας από εσάς ή πολλοί ή όσοι τέλος πάντων από εσάς που με ακούτε τώρα έχετε στο μυαλό σας κάποια διαφορετική ΑΕΚ από αυτή στην οποία εγώ αναφέρομαι, γιατί όλα τα podcast από την ημέρα που ήρθα αφορούν αυτή την ΑΕΚ, τότε το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να κλείσετε εμένα και να μπείτε να ακούσετε όλους τους υπόλοιπους, κάτι φίλους του Νικολακόπουλου που είναι ρεπόρτερ της ΑΕΚ, κάτι ανθρώπους που προσπαθούν να χτίσουν συνεργασίες μαζί τους, κάτι άλλους που θέλουν την ΑΕΚ να τη μικρύνουν και δεν μπορούν, φυσικά δεν το έχουν καταφέρει παρότι παλεύουν δεκαετίες, γιατί η ΑΕΚ έχει 1,5 εκατομμύριο κόσμο, έχει τεράστια ιστορία, η μεγαλύτερη ομάδα σε πολιτισμό στην Ελλάδα. Δεν είναι και όχι μόνο εύκολο, είναι υπερβολικά δύσκολο να μπορέσεις να τη μειώσεις. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο να ξέρετε ότι όλοι μας ξεχωρίζουμε όσοι ασχολούμαστε με την ΑΕΚ ακριβώς επειδή βρισκόμαστε υπό τη σκεπή της Αθλητικής Ένωσης Κωνσταντινούπολεως. Εγώ προσωπικά, γιατί δεν έχω κόμπλεξ κατωτερότητας, εάν μιλούσα με σημαία κάποια άλλη ομάδα και όχι την ΑΕΚ, μικρότερης φυσικά εμβέλειας, φυσικά και εννοείται ότι δεν θα ξεχώριζα τόσο πολύ. Έχω καταφέρει να ξεχωρίσω, έχω καταφέρει να πάρω τόσες δουλειές. Έχω πει πολλές φορές ότι τα παίρνω από 1000 μπάντες και είναι αλήθεια και δεν τρέπομαι να το πω, γιατί πολύ απλά έχω ως βασικό μου προνόμιο σε ό,τι κάνω στη ζωή μου να με ακολουθεί η ΑΕΚ. Καταλαβαίνετε τι θέλω να σας πω? Λοιπόν, αυτό για να καταλάβετε ορισμένα βασικά πράγματα. Όποιος δεν έχει στο μυαλό του μια διαστημική ΑΕΚ, να κλείσει τώρα και να πάει να ακούσει έναν συστημικό δημοσιογράφο. Πριν λίγες μέρες, ξέρετε τι μας είπε στο ραδιόφωνο? Ότι ακόμα δυστυχώς δεν γίναμε Ολυμπιακός, είμαστε πίσω. Γιατί ο Ολυμπιακός κατέκτησε το Champions League στους νέους και γιατί ο Ολυμπιακός έχει πάρει πόσα πρωταθλήματα και εμείς δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Να δει λίγο τη βαθμολογία. Να δει λίγο τη βαθμολογία, αν ήταν σουρωμένος να ξεμεθύσει, αν δεν βλέπει καλά να αλλάξει, να πάει σε οφθαλμίατρο. Είμαστε αυτή τη στιγμή 6 βαθμούς. Ο φίλος μου ο Μιχάλης Γιαννακούδης είπε από τα ξαδερφάκια, τον Ολυμπιακό και τον ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ και τον Ολυμπιακό καλύτερα, γιατί δεύτερος είναι ο ΠΑΟΚ πλέον. Αλλά εγώ δεν θα τα πω ούτε αδέρφια ούτε ξαδέρφια ούτε τίποτα. Εγώ αυτό που θα σας πω είναι αυτό που σας έλεγα και τις προηγούμενες φορές, ότι το πρωτάθλημα έχει τελειώσει. Είτε 6 είτε 0,6 να ήταν η διαφορά, που δεν γίνεται να είναι 0,6, θα ήταν 1, ας πούμε, το λιγότερο. Η ΑΕΚ έχει κλειδώσει το πρωτάθλημα. Είναι ήδη πρωταθλήτρια. Μόνο με χάρισμα μπορεί να πάει το πρωτάθλημα αλλού. Μόνο με μεθοδεύσεις σαν και αυτές που γίνανε το 2005 μπορεί να πάει αλλού το πρωτάθλημα. Αλλιώς δεν γίνεται. Η ΑΕΚ το έχει πάρει για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί πολύ απλά απέχει παρασάγκας σε ό,τι αφορά την αγωνιστική της ποιότητα από τον Ολυμπιακό και αρκετά από τον ΠΑΟΚ. Προσέχτε τι είπα. Παρασάγκας από τον Ολυμπιακό και αρκετά από τον ΠΑΟΚ. Και ξεκινάω τώρα να τα δέσω όλα αυτά για να σας μιλήσω για τις δικαιώσεις μας. Σας είχαμε πει ότι ο Ολυμπιακός
είναι χειρότερος από τον ΠΑΟΚ ή ο ΠΑΟΚ είναι καλύτερος από τον Ολυμπιακό. Δεν θα κάτσω εγώ να ασχοληθώ τώρα με. Αν θέλετε να βάλετε χαμηλό βαθμό και στους δύο ή υψηλό βαθμό και στους δύο, βάλτε. Πάντως ο ΠΑΟΚ παίρνει καλύτερο βαθμό από τον Ολυμπιακό. Σας είπα ότι το πρόβλημα στον ΠΑΟΚ είναι ο προπονητής. Και σας είπα ότι εάν δεν εξαργυρωθούν γραμμάτια, ξέρετε τι εννοώ, έτσι, των δύο συμμάχων, ο ΠΑΟΚ 2 μάτς από τον Ολυμπιακό δεν θα χάσει. Σας είχα πει ότι δεν ξέρω αν θα κερδίσει, αλλά 2 μάτς δεν χάνει από τον Ολυμπιακό αν τα παιχνίδια παιχτούν κανονικά χωρίς να εξεργυρωθούν γραμμάτια. Έγινε κάτι τέτοιο ή όχι? Νομίζω πως έγινε. Έτσι. Σας έχω πει επίσης πολλές φορές ότι εγώ είμαι άμπαλος, δεν έχω χαρτί προπονητή, γι' αυτό δεν θα κάτσω να προβώ σε τεχνικές αναλύσεις ούτε για το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός ούτε για το Παναθηναϊκό ΑΕΚ. Λοιπόν, σας είπα ότι ούτε ο Ολυμπιακός ούτε η ΑΕΚ πρόκειται να κερδίσουν και τα 4 μάτς που απομένουν μαζί με το πρόσφατο τώρα τα κυριακάτικα παιχνίδια. Όπερ και γένετο. Έτσι δεν είναι? Κέρδισε κανένας από αυτούς? Δεν γίνεται να κερδίσει 4 ντέρμπι σε 20 μέρες. Δηλαδή θα πρέπει να γίνουν κοσμογονικές αλλαγές για να συμβεί κάτι τέτοιο. Εντάξει, έγινε μια φορά με τον ΠΑΟΚ πριν 3 χρόνια που δεν το περίμενε άνθρωπος. Βέβαια εκεί υπήρχε και συνεργασία με τον Ολυμπιακό του ΠΑΟΚ. Αλλά τέλος πάντων έχει ξαναγίνει από τότε ή είχε γίνει νωρίτερα σε 20 μέρες μέσα να πάρει μια ομάδα 4 ντέρμπι. Δεν γίνεται ρε παιδιά αυτό. Αν είναι δυνατόν. Ούτε εμείς, ούτε ο Ολυμπιακός, ούτε φυσικά ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει, θα κάνουν 4 νίκες συνεχόμενες. Σας είχα πει επίσης μετά τον τελικό του κυπέλου ότι μην απορείτε που ο ΠΑΟΚ έχασε από τον Όφη. Ο ΠΑΟΚ έχει κάποιους παίκτες ποιοτικούς, όχι τόσο ποιοτικούς όσο εμείς, αλλά καλύτερους από τον Ολυμπιακό. Και σας είχα επισημάνει ότι αν ας πούμε, υποθετικά τώρα το λέμε αυτό, είναι τοπική συζήτηση, αν κάποιοι παίκτες από τις δύο ομάδες έφευγαν και έμειναν ελεύθεροι και έπρεπε να τους πάρει η ΑΕΚ, από τον Ολυμπιακό θα έπαιρνε κανένα 2, από τον ΠΑΟΚ μπορεί να έπαιρνε και 5. Τώρα δεν θέλω να κάτσω να μπω στη λογική να σας πω τι και πώς και γιατί δεν είμαι εγώ προπονητής, αλλά σίγουρα ο ΠΑΟΚ έχει πιο καλούς παίκτες από τον Ολυμπιακό. Σαφέστατα αυτό δεν χωρά αμφιβολία. Απλά δεν έχει ένα προπονητή τόσο υψηλής ποιότητας όσο έχουμε εμείς. Συνεχίζουμε στις δικαιώσεις. Μίλησα για προπονητές. Λοιπόν, ακούστε να δείτε ορισμένα πράγματα. Όταν αναφερόμαστε στο ΑΕΚ Παναθηναϊκός, αυτό το πρόσφατο ΑΕΚ Παναθηναϊκός που τελείωσε πριν λίγες ώρες, ανεξάρτητα με το τι συνέβη στο παιχνίδι, μιλάμε για την ΑΕΚ του Νίκολιτς και τον Παναθηναϊκό που έχει ως προπονητή το μεγαλύτερο όνομα coach που πέρασε ποτέ από την Ελλάδα έχοντας κατακτήσει την Ευρώπη. Δεν λέω ότι είναι ο καλύτερος, γιατί εγώ προτιμώ τον Νίκολιτς υπό την έννοια ότι είναι πιο νέος και έχει πιο φρέσκες ιδέες, αλλά είναι το μεγαλύτερο όνομα προπονητή που έχει περάσει ποτέ από την Ελλάδα στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου, καθότι έχει καταφέρει να κατακτήσει την Ευρώπη με πολλές διαφορετικές ομάδες. Έτσι, αν μπείτε στο ίντερνετ τώρα θα τα δείτε. Εντάξει, Ρεάλ, Λίβερπουλ και ούτω κάθε εξής. Και έχει δημιουργήσει ευρωπαϊκές αυτοκρατορίες επί σειρά ετών. Δεν πήγε δηλαδή για 6 μήνες να πάρει το πρωτάθλημα και να φύγει. Τώρα βγήκανε κάτι συστημικοί δημοσιογράφοι να θυμηθούν ότι δεν πήγε καλά στη Θέλτα και ξέρω εγώ και το Νατάλο. Εντάξει, καλά κάνουν και τρώνε κάτι μπουγάτσες εκεί πέρα, καλά τρώνε κάτι σάντουιτς εκεί με κάτι Φιλαδέλφιες και κέτσαπ. Ας ασχοληθούν με αυτό, με τη μαγειρική και με αυτά. Ας μην ασχοληθούν με αυτά τα θέματα. Αυτά τα θέματα χρειάζονται ανθρώπους με έντονη κριτική σκέψη. Είδατε πόσο ειλικρινής είμαι εγώ? Σας είπα, είμαι άμπαλος. Δεν κάνω τεχνικές αναλύσεις. Δεν κάνω ούτε αλλαγές στα κρίνω από προπονητών, ούτε πόσα μέτρα πήγε ο ένας, ούτε πόσα πήγε. Θα βγουν οι προπονητές, θα σας τα πούνε. Θα βγει ο Δαλαβίτσας σε εμάς, θα βγει ένας άλλος προπονητής αλλού, θα βγει και ο Νίκολιτς μίλησε, βγήκε ο Μπενίτεθ μίλησε. Λοιπόν, αν μιλούσαμε για ένα Παναθηναϊκό του Ζουνίδη, του Αποστολάκη, του Δόνη και ούτω καθεξής, η κουβέντα που θα κάναμε τώρα θα ήταν διαφορετική. Όταν μιλάμε λοιπόν για ένα Παναθηναϊκό του Ράφα Μπενίτεθ, σε ό,τι κατάσταση και είναι ο Παναθηναϊκός και ό,τι αποτελέσματα και αν έχει φέρει νωρίτερα, μιλάμε για ένα Παναθηναϊκό που μπορεί εύκολα να μεταβάλει την αρνητική προς αυτόν κατάσταση. Όπως και έγινε. Είδατε ότι βρέθηκε πολύ νωρίς με 10 παίχτες και κατάφερε αφενός να μην εκτεθεί και αφετέρου να μην χάσει. Ο πολύ μεγάλος προπονητής σε τέτοιες περιπτώσεις τι κάνει? Βλέποντας ότι η ομάδα του δεν έχει και το καλύτερο δυνατό ρόστερ και αντιμετωπίζοντας την καλύτερη ομάδα της Ελλάδας, μακράν από τη δεύτερη αυτή την εποχή και γενικώς στη διάρκεια της σεζόν, γνωρίζοντας κιόλας ότι παίζει και με 10 παίκτες από πολύ νωρίς, το πρώτο που σκέφτεται είναι να μην εκτεθεί. Δεν εκτέθηκε
βρήκε τον τρόπο, δεν ξέρω πώς τον βρήκε. Σας λέω για τρίτη φορά ότι είμαι άμπαλος. Δεν γνωρίζω πώς τον βρήκε τον τρόπο. Δεν ξέρω τι έκανε μέσα στο γήπεδο. Δεν ξέρω, δεν είμαι προπονητής. Πάντως ξέρω ότι βρήκε τον τρόπο να μην χάσει. Τώρα, δεν έχασε γιατί τα έβγαλε ο Λαφών. Δεν έχασε γιατί τα χάσαμε εμείς. Δεν έχασε γιατί έκανε κάτι άλλο. Γιατί, ξέρω εγώ, γιατί κοιμήθηκε ο ένας, κοιμήθηκε ο άλλος. Κάτι έγινε και δεν έχασε. Προπονητής ήταν ο Μπενίτεθ. Με άλλο προπονητή ενδεχομένως ο Παναθηναϊκός να πάθαινε για σειρμό. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο, ενδεχομένως λέω έτσι και πάλι όχι σίγουρα. Σφραγίδα Ράφο Μπενίτεθ λοιπόν. Κάτε με το γεγονός ότι δεν ιτήθηκε ο Παναθηναϊκός. Από εκεί και πέρα. Είναι κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα λέμε πολλές φορές για να τα καταλαβαίνετε. Γιατί ξέρω και γνωρίζω καλά ότι σας έχουν φάει τα αυτιά οι συστημικοί δημοσιογράφοι με διάφορες αναλύσεις που σας κάνουν, οι οποίες φυσικά δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα γιατί δεν είναι προπονητές και το μόνο που καταφέρουν καλό είναι να δίνουν κάποιες σοβαρές πληροφορίες, γιατί όντως οι πληροφορίες είναι σωστές γιατί προέρχονται από τα γραφεία τους της ΑΕΚ, αλλά τίποτα παραπάνω. Λοιπόν, σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι αυτή η ΑΕΚ που βλέπετε δεν είναι αυτή η ΑΕΚ που ονειρεύεται ο Νίκολιτς και ο Ριμπάλτα και ο Ηλιόπουλος, που ονειρεύονται αυτοί οι τρεις χρυσοί άνθρωποι της Ένωσης. Είμαστε στο ξεκίνημα της δημιουργίας μιας ΑΕΚ διαστημικής. Δεν έχουμε φτάσει στο τελευταίο κομμάτι της δημιουργίας αυτής της ΑΕΚ. Χρειαζόμαστε, το είπε και ο Ριμπάλτα ακόμα, είχε πει 2 μεταγραφικές περιόδους, εντάξει ουσιαστικά μία είναι, τελειώνουμε τώρα το καλοκαίρι, είναι η τελευταία πράξη αυτής της διαδικασίας. Δεν πρόλαβε λοιπόν να τελειώσει το παιχνίδι, γιατί είναι πολύ σοβαρό αυτό που σας λέω και επειδή δεν είχα μετάδοση εγώ στα αεραστεχνικά πρωταθλήματα, είχα να ανεβάσω κάποια βίντεο γιατί έκανα μεταδόσεις σε πρωινούς αγώνες και μεσημεριανούς και έκατσα και άκουσα τη μετάδοση που έκαναν ο Μπουρόπουλος με τα σχόλια μάλλον, γιατί δεν έκαναν μετάδοση, τα σχόλια του Μπουρόπουλου και του Γιαννακούδη στο ΑΕΚ Ιδέα και μετά την αποφώνηση που έγινε και τέλος πάντων τον απόϊχο των ντέρμπι και των δύο, γιατί μιλήσανε και για το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Πιάσατε αυτό το φίλο μου το Θέμη τον Μπουρόπουλο, με τον οποίο συνεργάζομαι ρε παιδιά αρκετά χρόνια και είναι από τα καλύτερα παιδιά που γνωρίζει και άνθρωπος με πολύ ψηλό πνευματικό επίπεδο έτσι και προς τιμήν του. Και τον θεωρώ και συνάδελφο γιατί όντως ας πούμε έχει έντονη κριτική σκέψη και στον χώρο των media διαπρέπει. Και τον τρελάνατε, τον βγάλατε έξω από τα νούχα του τον άνθρωπο. Του λέγατε πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία βάση. Γίνατε όλοι ξαφνικά προπονητές, γιατί προφανώς ξέρω, δεν φταίτε μόνο εσείς, αλλά φταίτε και εσείς, γιατί δεν έχετε την κριτική σκέψη που χρειάζεται. Ακούσατε νωρίτερα όλους αυτούς τους χαλβάδες εντός αγωγικών που σας λέγανε διάφορα στα ραδιόφωνα τα συστημικά και ήρθατε και τα πετάξατε του ανθρώπου στη μούρη, λες και ο Μπουρόπουλος είναι αποδέκτης της οποιαδήποτε μπουρδας ακούγονται στα υπόλοιπα ραδιόφωνα, επειδή εκεί τους αφήνουν να τα λένε. Και σας το λέω αυτό χωρίς να έχω μιλήσει με το Θέμη, έτσι, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας αυτής. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Το καλοκαίρι που ήρθε ο Νίκολιτς στην ΑΕΚ και ο Ριμπάλτα, αποκτήθηκαν κάποιοι ποδοσφαιριστές και πριν υπογράψει ο Νίκολιτς και αφού υπέγραψε ο Νίκολιτς. Σας είχαμε πει λοιπόν με βάση τα βιογραφικά τους ότι οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι αγωνίζονταν πέρυσι στην ΑΕΚ, οι περισσότεροι εξ αυτών θα παραμείνουν στην Ένωση γιατί είναι ποιοτικοί ποδοσφαιριστές και ο λόγος που δεν μπόρεσαν να αποδώσουν τα αναμενόμενα ήταν κάποιος άλλος πέρα από το ότι είναι ποιοτικοί. Γιατί όντως είναι ποιοτικοί. Εγώ νομίζω ότι ήταν η ευθύνη του Ματίας Αλμέιδα. Κάποιος άλλος μπορεί να σου πει ότι ήταν κάποιο άλλο η ευθύνη. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι ευθύνη του Αλμέιδα που δεν πήγανε καλά. Και αυτοί οι ποδοσφαιριστές που μείναν φέτος στην ΑΕΚ είναι αναβαθμισμένοι, όπως είναι ο Κοϊτά, όπως είναι ο Γκατσίνοβιτς, όπως είναι ο Περέρα, όπως είναι ο Στρακόσια, όπως είναι ο Ζήνη που δεν τον έδωσε δανεικό ο Ματίας και έγινε εγκληματίας μέσα σε ένα βράδυ, ποδοσφαιρικός εγκληματίας ενώ έτσι μην έχουμε και άλλα θέματα και τέλος πάντων κυρίως αυτοί. Ακόμα και ο Μάνταλος ας πούμε, ο οποίος και σε άλλο ρόλο είναι εξαιρετικός. Λοιπόν, και σας είχα πει ότι η ΑΕΚ θα διατηρήσει τον περσινό κορμό, γιατί ήταν πολύ καλός ο περσινός κορμός και θα προσθέσει και κάποιους ποδοσφαιριστές, όχι πάρα πολλούς, για να μπορέσει να ολοκληρώσει το ρόστερ της βασικής ομάδας και από εκεί και πέρα θα προσθέσει στο έμψυχο της δυναμικό και μερικούς ποδοσφαιριστές αναπληρωματικούς. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Οι ποδοσφαιριστές που ήρθαν το περασμένο καλοκαίρι και που ήρθαν και το Γενάρη, δηλαδή που ήρθαν στη διάρκεια που είναι ο Νίκολιτς προπονητής, χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, σε μερικούς βασικούς και σε μερικούς αναπληρωματικούς. Λοιπόν, ήρθε στην ΑΕΚ ο Ζήνη από το Λεβαδιακό που θα έπρεπε να έχει μείνει.
ήρθε ο Μαρίν 2, ήρθε ο Γιόβιτς 3, ήρθε ο Βάργα 4 και ήρθε και ο Ρέλβας 5. Αυτοί οι 5 ήρθαν για βασική και έπαιξαν βασική. Εντάξει, εγώ την άποψή μου για το Ρέλβας την ξέρετε, έτσι δεν είναι και καλύτερη. Αν και για την Ελλάδα νομίζω ότι στέκεται. Οι άλλοι είναι μια χαρά και για Ελλάδα και για Ευρώπη και για αστέρια και για οποιαδήποτε μορφής λάμψη. Οι άλλοι είναι μια χαρά. Λοιπόν, και ήρθαν και μερικοί ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι αναπληρωματικοί, είναι η άλλη κατηγορία αυτών. Δηλαδή ήρθε ο Κουτέσα, ήρθε ο Πεντράης, ήρθε ο Καλοσκάμης, ήρθε ο Ζωάο Μάριο, ήρθε ο Γκρούγιτς, ήρθε ο Γεωργίευ και ήρθε και ο Σαχαμπό. Μιλάω στη διάρκεια της σεζόν. Αυτοί δεν ήρθαν για βασική. Ήρθανε για αναπληρωματική. Και όντως για αναπληρωματική μια χαρά είναι. Δεν είναι για βασική αυτοί οι παίκτες. Προσωπικά, εγώ θεωρώ ότι το Ρέλβας είναι για βασικός, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Εντάξει, αυτή είναι δική μου άποψη. Μπορεί κάποιος να διαφωνήσει με βάση το βιογραφικό του. Τέλος πάντων, η προηγούμενη ομάδα ποδοσφαιριστών που σας ανέφερα είναι για βασική και έπαιξαν βασική και έκανε πρώτη στην Ελλάδα και έφτασε και μέχρι τους 8 του Conference. Εγώ θεωρώ ότι αν είχε και ένα καλύτερο αμυντικό από το Ρέλβας θα είχε πάει και στους 4. Αλλά και μπορεί να ενδεχομένως να το είχε πάρει. Αλλά άλλο θέμα αυτό. Τι είναι δική μου γνώμη. Okay. Η άλλη κατηγορία της περίπτωσης του Κουτέσα και του καθεξής είναι η αναπληρωματική. Βγήκατε λοιπόν όλοι στον Μπουρόπουλο και ξεσκιστήκατε να του λέτε ότι γιατί δεν έπαιξε ο Κουτέσα και γιατί δεν μπήκε ο Καλοσκάμης και γιατί δεν φουλάρει τον Γεωργίευ και γιατί δεν βάζει το Σαχαμπό και κάτι αρλούμπες. Γιατί προφανώς τα ακούσατε σε κάποια άλλα ραδιόφωνα, επειδή και εκεί πρέπει να ξεχωρίσουν μέσα από την ανυπαρξία τους ορισμένοι, γιατί άλλοι δεν μπορούν να κάνουν εκτός από το να κάνουν κάποια σχόλια. Εμείς σας έχουμε πει κάνουμε 100 δουλειές ο καθένας και όχι μόνο εγώ και όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Λοιπόν, αυτή η κατηγορία ποδοσφαιριστών ήρθαν για αναπληρωματική και για αναπληρωματική μείνανε. Οι άλλοι ήρθαν για βασική και βασική είναι. Αυτό για να καταλαβαίνετε ορισμένα πράγματα. Το αθλητικό βιογραφικό κάθε ποδοσφαιριστή απεικονίζει τις πραγματικές του δυνατότητες και την πραγματική του αξία. Από εκεί και πέρα, το αν θα μπορέσει να προσαρμοστεί με την ομάδα, αν θα μπορέσει να υπακούσει εντολές του προπονητή και αυτά είναι άλλο κομμάτι. Για να διαχωρίζουμε ορισμένες καταστάσεις. Τώρα, το καλοκαίρι που έρχεται, σας έχω πει ότι από τώρα πρέπει να ξεκινήσει η προεργασία για το ρόστερ της ομάδας. Το καλοκαίρι που θα έρθει, θα γίνουν και κάποιες προσθετικές κινήσεις. Επαναλαμβάνω ότι με ένστικτο και όχι από πληροφόρηση, σας λέω ότι σίγουρα θα αποκτηθούν 2 αμυντικοί πρώτης γραμμής και από εκεί και πέρα ένας αμυντικός μέσος και ενδεχομένως και ένας εξτρέμ. Επίσης, πάμε σε κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Επιβεβαιωθήκαμε για τις περιπτώσεις του Ελίασον και του Λιούμπισιτς. Ο Ελίασον και ο Λιούμπισιτς είναι παίχτες με υψηλή ποιότητα. Ο λόγος που δεν μπορούν να αποδώσουν είναι ένας και κοινός. Είναι ότι αυτό που σας είπα και την προηγούμενη φορά, ότι βρήκαν τα κορόιδα, το Μελισσανίδη και τον Ηλιόπουλο που τους υπέγραψαν συμβόλαια μέχρι το 28 και το 29 αντιστοίχως και δεν έχουν λόγο και κίνητρο να πονέσουν τη φανέλα και να σκιστούν για την ΑΕΚ εντός εισαγωγικών όλα αυτά. Γιατί πολύ απλά ξέρουν θα παίρνουν τα συμβόλαιά τους. Είμαι 100% βέβαιος ότι αν είχαν συμβόλαια που λήγανε το καλοκαίρι ή τουλάχιστον το Γενάρη του 2027, θα ήταν πολύ διαφορετικό το αγωνιστικό τους πρόσωπο. Τώρα έχουν δέσει το γαϊδαρό τους, το εκατομμυριάκι κοντά το χρόνο θα το παίρνουν, στην εθνική τους δεν θα παίξουν. Γιατί να μπει ο Ελίασον μέσα που μπήκε 20 λεπτά και να σπάσει τα πόδια του με τον Παναθηναϊκό? Τι τον νοιάζει τον Ελίασον, τον ενδιαφέρει τίποτα? Έχει κανένα κίνητρο? 30 κοντεύει να φτάσει. Θα πάει σε καμιά ομάδα να αγωνιστεί με κανένα σπουδαίο ποσό υψηλότερο από αυτό που παίρνει στην ΑΕΚ? Όχι. Ο Λιούμπισιτς θα πάει. Θα μου πείτε βέβαια ο Λιούμπισιτς δεν έπαιξε. Εντάξει, οκ, και όταν έπαιζε δεν έκανε κάτι. Όμως ελάχιστες φορές έπαιξε, παρότι μπορεί να προσφέρει, έχει τα προσόντα. Δηλαδή δεν είναι παραπάνω. Η ποιότητά του και το αθλητικό του βιογραφικό φανερώνουν ότι είναι παραπάνω από μέτριος ποδοσφαιριστής. Είναι αρκετά ποιοτικός. Αλλά δεν σκίζεται, δεν τον ενδιαφέρει γιατί έχει συμβόλαιο μέχρι το 29. Δεν τον νοιάζει. Πού θα πάει ο Λιούμπισιτς σε αυτήν την ηλικία? Ποια ομάδα θα τον πάρει? Και ειδικά τώρα που δεν είναι και τόσο καλή κατάσταση. 1 εκατομμύριο κοντά παίρνει στην ΑΕΚ. Βρήκε το Μελισσανίδη, βρήκε ο άλλος το Μελισσανίδη και μετά τον Ηλιόπουλο. Μια χαρά τα καταφέρανε. Τέλεια. Είναι σαν κάτι γυναίκες που παντρεύονται κάτι τύπους, ας πούμε, που έχουν πάρει κληρονομιές, τους τα κουμπάνε όλα και σου λέει γιατί να πάω για δουλειά τώρα, γιατί θα κάτσω ξεσκιστώ εγώ, αφού πέφτουν τα χιλιάρικα κάθε μήνα, καλά είμαι εδώ πέρα, κάτσω βλέπω ταινίες με το Βέγκο και το Χατζηχρήστο. Έτσι είναι και αυτοί. Το τι θα συμβεί με αυτούς δεν ξέρω, τι να σας πω. Το καλοκαίρι θα δούμε. Πώς θα φύγουν δεν ξέρω. Τι σας είχα πει, ότι όπως τρώσαμε επί Ματίας θα κοιμηθούμε επί Νίκολιτς. Άντε να αποζημιώσει τώρα αυτούς για να φύγουνε. Θα σου ζητήσουν λεφτά.
Αυτοί οι οποίοι κάποτε χειροκροτάγανε τον κόσμο και λέγανε ότι αγαπούσαν την ΑΕΚ. Το καλοκαίρι που ενδεχομένως να τους ζητηθεί να φύγουν, εκεί θα καταλάβετε αν ο Ελίασον και ο Λιούμπισιτς αγαπάνε την ΑΕΚ ή αγαπάνε μόνο την τσέπη τους. Εκεί θα το καταλάβετε λοιπόν. Συνεχίζουμε. Αυτά τα λέω ξανά και ξανά και ξανά και προσθέτω και βάζω και μερικές πινελιές για να καταλάβετε ότι εμείς σας λέμε αυτά που δεν σας λένε οι άλλοι. Γιατί αυτά δεν τα έχετε ακούσει από αλλού. Τα έχετε ακούσει μόνο από εμάς. Γιατί δεν τολμούν κάποιοι να σας τα πούν αυτά, γιατί προφανώς έχουν τους λόγους τους. Ποιοι είναι οι λόγοι, δεν ξέρω. Μπορεί να έχουν κάποια συνεργασία με κάποιους μάνατζερ και τους έχουν πει: μάνατζερ, μην μιλάτε καθόλου, να σας δίνουμε και 5 ειδήσεις. Ο Μακράκος που δεν έχει ανάγκη τους μάνατζερ και όλους αυτούς γιατί κάνει 150 δουλειές και τα παίρνει από 1000 μπάντες, σας λέει την αλήθεια. Ότι κοροϊδεύουν την ΑΕΚ και ο Λιούμπισιτς και ο Ελίασον. Και ότι η αμυντική παρουσία της ΑΕΚ, οι αμυντικοί παίκτες της ΑΕΚ είναι μέτριοι για επίπεδο Champions League και Europa. Τώρα εντάξει, για Ελλάδα μπορούν να σταθούν. Λοιπόν, πάμε τώρα εντάχει στο μάτς, αν και σας είπα ότι εγώ σε τεχνικές αναλύσεις δεν θα προβώ, να πω ορισμένα πολύ βασικά πράγματα. Η ΑΕΚ ήταν μια χαρά, δημιούργησε ευκαιρίες και κακώς κατηγορείται ο Νίκολιτς, κακώς κατηγορούνται οι ποδοσφαιριστές ότι ευθύνονται που δεν κέρδισαν. Εντάξει, δεν παίζει μόνο σου, παίζει και ο Παναθηναϊκός του Μπενίτεθ και ήταν και ένας τερματοφύλακας που τα έβγαλε. Και πολύ καλά έκανε για να Γιαννακούδης και έβαλε τίτλο στο ΑΕΚ Ιδέα ότι κολλήσαμε πάνω στο λαφόν. Λοιπόν, μπείτε να δείτε τι ευκαιρίες έχει χάσει η ΑΕΚ, ρε παιδιά. Μπείτε να δείτε και θα καταλάβετε τι εννοώ. Έχει χάσει μόνο 2, έχει χάσει ο Μουκουντή που είναι αμυντικός. Έχει χάσει ο Κοϊτά, έχει χάσει ο Ζήνη. Έχει χάσει ο Βάργα μια τεράστια ευκαιρία. Βγήκανε μερικοί και διαφωνήσανε για το ότι δεν ξεκίνησε ο Γιόβιτς. Γίνανε και αυτοί οι προπονητές τώρα ξαφνικά. Γιατί να ξεκινήσει ο Γιόβιτς? Είναι υπόθεση, ο προπονητής προφανώς διαπίστωσε ότι ο Βάργα είναι πιο χρήσιμος γιατί πιέζει πιο πολύ. Έχει πιο πολλά τρεξίματα. Ο Γιόβιτς είναι περισσότερο εκτελεστής. Ο Βάργα είναι και εκτελεστής και πιέζει περισσότερο. Και κυρίως γι' αυτό ξεκίνησε με Βάργα Ζήνη για να πιέσει περισσότερο. Προφανώς θέλει να πιέσει. Προφανώς έτσι φαντάζομαι. Γιατί ξέρω ότι αυτοί οι ποδοσφαιριστές πιέζουν πιο πολύ από τον Γιόβιτς. Εντάξει, μετά τον έβαλε κάποια στιγμή. Δεν νομίζω ότι θα άλλαζε κάτι και να ξεκινούσε ο Γιόβιτς. Σε καμία των περιπτώσεων επίσης η ΑΕΚ δεν απόλυσε 2 βαθμούς επειδή σταμάτησε το πρωτάθλημα. Γιατί ακούγει κάτι τέτοια τώρα ότι κόπηκε ο ρυθμός και αυτά. Κανένας ρυθμός δεν κόπηκε. Η ΑΕΚ ήταν όπως ήταν με τον ΠΑΟΚ, έτσι ήταν και με τον Ολυμπιακό, έτσι ήταν και χθες κατ' ουσία. Γιατί εντάξει, έχει ξημερώσει, έχει πάει Δευτέρα. Έτσι ήταν. Η ίδια ΑΕΚ ήταν. Απλά δεν μπήκανε με τον Παναθηναϊκό τα γκολ. Και με τον Παναθηναϊκό υπάρχει και Μπενίτεθ. Άλλο να παίζω με ομάδα που προπονητής είναι ο Ρασβάν Λουτσέσκου, ο οποίος πριν τον ΠΑΟΚ ήταν σε κάτι κελεμπίες και πιο πριν στη Σκόντα Ξάνθη, η οποία έχει πάει στα τοπικά τώρα και όταν ήταν στη Ρουμανία πέρασε κάποια χρόνια και από την Εθνική και από τη Ραπίντ Βουκουρεστίου και δεν έκανε τίποτα το σπουδαίο. Άλλο είναι να παίζω με τον Ολυμπιακό του Μεντιλίμπαρ που έχει μαζέψει κάτι ποδοσφαιριστές οι οποίοι αν φύγουν, αν τους βγάλει στην αγορά ο Μαρινάκης θα πάθει εγκεφαλικό γιατί δεν τους παίρνει κανένας, στην κυριολεξία κανένας. Άντε να πάρουν τον Έσε και αυτόν με αυτή την πορεία που βλέπω στον Ολυμπιακό δεν θα τον πάρουν και πάρα πολλά λεφτά. Και άλλο να παίζω με τον Παναθηναϊκό του Μπενίτεθ. Σας το είπα και την αρχή. Η κουβέντα δεν γίνεται μόνο για τον Παναθηναϊκό, γίνεται για τον Παναθηναϊκό του Μπενίτεθ. Αν ήταν προπονητής στον Παναθηναϊκό κάποιος άλλος, δεν θα σας τα έλεγα αυτά τώρα. Λοιπόν, επίσης, αυτά όλα θα τα δείτε και στο μέλλον, θα τα δείτε και στην πορεία. Είπε και ο Νίκολιτς στη συνέντευξη τύπου αυτό που σας είπα και εγώ πριν, ότι είδατε το Παναθηναϊκό του στο τέλος ήταν επικίνδυνος και μας απείλησε στις αντεπιθέσεις παρότι έπαιζε με 10 παίχτες και ότι η ενέργειά μας δεν ήταν τόσο καλή. Προφανώς χτυπάει καμπανάκι στην άμυνα, ότι έχουμε πρόβλημα εκεί. Πάμε τώρα στο τελευταίο κομμάτι, στα τελευταία κομμάτια του podcast. Πρώτα απ' όλα τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Απομένουν 3 αγωνιστικές. Έχει κλειδώσει το πρωτάθλημα, το έχει πάρει η ΑΕΚ, σας το είπα. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει ο Ολυμπιακός 3 νίκες, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει ο ΠΑΟΚ 3 νίκες, οπότε η ΑΕΚ έχει πάρει το πρωτάθλημα. Θα κάνει η ΑΕΚ 3 ήττες, θα κάνει τώρα, δεν γίνεται να κάνει 3 ήττες. Και σας λέω και πάλι ότι είναι καλύτερη ομάδα από Ολυμπιακό και ΠΑΟΚ, μην ανησυχείτε καθόλου, μόνο εάν χρησιμοποιηθούν διάφορου τύπου μεθοδεύσεις θα χαθεί το πρωτάθλημα και κυρίως αν το χαρίσει όπως η εποχής 2005. Πάω σε 2 ακόμα θέματα εντάχει για να κλείσουμε. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, τα έχω πει τα περισσότερα. Βγήκε ένα δημοσίευμα που έλεγε ότι μπορεί στην ΑΕΚ να επιστρέψει ο Παύλο Φερνάντες. Μερικοί, επειδή έχει δοθεί δανεικός,
Δεν ξέρω, μερικοί το είδαν αρκετά αρνητικά αυτό με κακό μάτι. Κακώς το είδατε με κακό μάτι. Πρώτα απ' όλα αυτή είναι επιλογή του Νίκολιτς. Ο Νίκολιτς είναι επιστοποιημένος προπονητής, είναι πετυχημένος προπονητής. Αυτός ξέρει. Δεν θα ρωτήσω τον Μακράκο. Και λέω το για τον εαυτό μου για να μην πω για κανέναν άλλον και παρεξηγηθεί. Θα ρωτήσω τον Μακράκο ο Νίκολιτς δηλαδή για να θα πάρει το Φερνάντες. Από πότε, τι ώρα. Άμα θέλει να πάρει το Φερνάντες θα τον πάρει. Αξίνας ποδοσφαιριστής με καλή τεχνική κατάρτιση. Θεωρώ ότι για αναπληρωματικός είναι μια χαρά. Τώρα για βασικός εντάξει δεν ξέρω, ο Νίκολιτς ξέρει. Για αναπληρωματικός πάντως είναι μια χαρά και ειδικά για Ελλάδα μπορεί και για βασικός να κάνει. Γι' αυτό και όλος τον έδωσε δανεικό. Όταν ένα ποδοσφαιριστή τον δίνεις δανεικό, τον δίνεις γιατί θεωρείς ότι έχει κάποια προσόντα. Αν θεωρείς ότι δεν έχει κανένα προσόντα, δεν τον δίνεις δανεικό ή τον πουλάς, τον αφήνεις ελεύθερο. Για να καταλαβαίνόμαστε λίγο, να καταλαβαίνουμε βασικά πράγματα της καθημερινότητας, της ζωής. Όχι του ποδοσφαίρου, της ζωής. Όταν έναν εργαζόμενο τον δίνεις δανεικό από μια εταιρεία σε μια άλλη, τον δίνεις γιατί έχεις καταλάβει ότι μπορεί να σου χρησιμεύσει κάποια στιγμή. Αν δεν σου χρησιμεύει πουθενά, τον αφήνεις να φύγει. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο κομμάτι. Και για μένα είναι πολύ σοβαρό αυτό. Δέχτηκα κάποια μηνύματα τον τελευταίο καιρό από εσάς και κυρίως μετά το τελευταίο podcast από ανθρώπους που έχουν την ταμπέλα του τίγρη. Όχι του κανονικού τίγρη στο ζωολογικό κήπο. Ξέρετε ποιανού τίγρη, του Δημήτριου Μελισσανίδη. Και επιβεβαιώθηκα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου στείλατε αυτά τα μηνύματα, τα οποία είναι αρνητικά για μένα, αλλά θετικά για τη συνείδησή μου. Αρνητικά δηλαδή για αυτά που είπα, αλλά θετικά για τον τρόπο με τον οποίο σκέφτομαι. Γιατί δικαιώνομαι για μια ακόμα φορά όταν σας λέω, και θα μαλλιάσει η γλώσσα μου να λέω κυριολεκτικά, ότι σας έχουν κακομάθει οι προηγούμενες διοικήσεις και οι ρεπόρτερ της ΑΕΚ, οι οποίοι αρέσκονται στο να αγαπούν την ΑΕΚ, η οποία δεν ανοίγει τόσο πολύ τα φτερά της όσο μπορεί. Λοιπόν, βγήκατε και στείλατε μηνύματα και είπατε ότι πρέπει να προσκυνάμε το Μελισσανίδη, ότι είναι μετά τον Μπάρλο καλύτερος πρόεδρος, γιατί έφτιαξε το γήπεδο, γιατί. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε να πούμε τα βασικά. Πρώτον, δεν έφτιαξε κανένα γήπεδο της ΑΕΚ ο Μελισσανίδης. Συνέβαλε για την κατασκευή του. Όντως συνέβαλε για την κατασκευή του. Ούτε στο 100% της αποπληρωμής του συμμετείχε, ένα ποσοστό χρημάτων έδωσε, ένα ποσοστό της αποπληρωμής έδωσε και δεν ξέρω πόσα είναι και ούτε θα μπω σε αυτή τη λογική. Δεν έχει σημασία γιατί σίγουρα έδωσε κάποια λεφτά και η περιφέρεια και καλώς έκανε και έδωσε η περιφέρεια γιατί και το κράτος από τους φόρους κονομάει τα ντεράτα από αυτή τη διαδικασία και πάρα πολλά χρήματα έδωσε ο κόσμος της ΑΕΚ. Κατ' ουσία δηλαδή τα περισσότερα ο κόσμος της ΑΕΚ τα έδωσε από ό,τι μπορώ να καταλάβω, προσεγγιστικά το λέω. Τέλος πάντων συνέβαλε με τις γνωριμίες του και με κάποια λεφτά που έδωσε ο Μελισσανίδης. Αλλά γιατί τα έδωσε ο Μελισσανίδης αυτά τα λεφτά, γιατί αγαπούσε την ΑΕΚ ή γιατί ήξερε ότι θα τα πάρει πίσω με κάποιες άλλες εταιρείες όπως αυτές οι εταιρείες που έχει ή με τα εμπορικά καταστήματα που υπάρχουν ή με τις συνεχίσεις πράξεις που έχει διαχρονικά. Για σκεφτείτε το. Σκεφτείτε το εσείς. Πιστεύει κανένας προσωπικά ότι ο Μελισσανίδης ξύπνησε μία μέρα και είπε είμαι αεκτζής, λατρεύω την ΑΕΚ, πάω να φτιάξω γήπεδο? Άμα σκεφτόταν έτσι ο Μελισσανίδης θα το είχε φτιάξει από τότε που γκρεμίστηκε. Δεν θα περίμενε να έρθει. Πλούσιος ήταν και τότε, πλούσιος είναι και τώρα. Δεν άλλαξε κάτι. Ο λόγος που ο Μελισσανίδης έφτιαξε το γήπεδο της ΑΕΚ το 2022, το εγκαινίασε τέλος πάντων το 2022, τέλη του 2022, δηλαδή περίπου 10 χρόνια μετά, 9 χρόνια μετά από το 2013 που ήρθε, είναι αυτός. Ότι τότε ήταν το καλύτερο για αυτόν, για το Μελισσανίδη timing, να δώσει ένα μέρος των χρημάτων για την κατασκευή του γηπέδου, για την ανέργεση αυτού του κυτρινόμαυρου οικοδομήματος της Αγίας Σοφία, ο Παπαρένα και τώρα που έχει άλλη ονομασία, για να μπορέσει να βγάλει τα χρήματα που έδωσε. Γιατί θεώρησε ότι είναι μια πολύ καλή επένδυση και τα χρήματα τα έχει βγάλει και με το παραπάνω ο Μελισσανίδης. Πλην λοιπόν αυτού του γεγονότος έκανε κάτι άλλο ο Μελισσανίδης τα τελευταία 9 χρόνια που ήταν στην ΑΕΚ? Δεν μιλάω για τη δεκαετία του 90. Τη δεκαετία του 90 ήταν και με τον Καρά μαζί. Είχε σύμμαχο τον Καρά. Μιλάω για τώρα. Γιατί η κουβέντα γίνεται για τώρα, από το 13 μέχρι το 22. Τι άλλο έκανε, για πείτε μου. Μήπως πλήρωσε κανένα χρέος της ΑΕΚ? Γιατί εγώ θυμάμαι ότι η ΑΕΚ έπεσε σιγά με εθνική για να έχουμε ισοσκελισμένο ισολογισμό, για να μην έχει χρέη. Και κουβαλήσαμε αυτή τη ρετσινιά 2 χρόνια. Φέρναμε τις Ραφίνες, τις Επισκοπές και τους Αγίους Νικόλες και το περιστέρισε ο ΆΚΑ. Μήπως τα θυμάστε αυτά? Μήπως θυμάστε ότι το γήπεδο έγινε 9 χρόνια μετά την παρουσία του Μελισσανίδη στην ΑΕΚ? Μήπως θυμάστε επίσης ότι πέρασαν κάτι πολύ ωραία παλτά πολυτελείας? Πραγματικά σας μιλάω, ούτε στην Καστοριά που έχω μείνει 6 μήνες δεν είχα δει τέτοια παλτά. Και τον ψυρίζανε φυσικά εσείς που λέτε ότι ο Μελισσανίδης είναι τσιγκούνης. Για να πω και τα καλά του Μελισσανίδη. Δεν είναι κανένα Μελισσανίδη τσιγκούνης. Του έχουν φάει λεφτά του Μελισσανίδη με τη σέσουλα. Κάτι Κρυσάντους, κάτι Παουλίνι, κάτι Ζεράλτες, κάτι Άλεφ, κάτι Γιαννιώτες, κάτι ο γιος ο Σαπανάζοβιτς, ο Τσόσιτς, ο Μισελέν,
Πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Δηλαδή, πρέπει κάποια στιγμή να του βάλω σε μια λίστα και να κάνω podcast μόνο για τα παλτά που αγόραζε ο Μελισσανίδης. Παλτά με σφραγίδα καστοριάς από το εξωτερικό ήταν αυτά. Πολυτελείας παλτά. Όλοι αυτοί κοστίσανε κάτι εκατομμύρια στην ΑΕΚ. Δεν ήρθανε τσάμπα να παίξουνε. Άσχετα αν δεν προσφέρανε, έτσι. Για να καταλαβαίνόμαστε λοιπόν. Επειδή παρεξηγηθήκατε που σας είπα ότι μετά τον Μπάρλος στην ΑΕΚ ο δεύτερος στην ιστορία της είναι ο Ηλιόπουλος. Φυσικά, γιατί ο Ηλιόπουλος ήρθε στην ΑΕΚ και έφερε παιχταράδες. Το αν οι παιχταράδες έπαιξαν ή όχι είναι αλλού παπά Ευαγγέλιο. Το ίδιο είχα πει και για το Μαρινάκη κάποτε που τον κατηγορούσαν για τις μεταγραφές του Ολυμπιακού. Για το Μαρσέλο, για το Βράσλικο, για το Χάμες Ροντρίγκες και όλους αυτούς. Δεν φταίει κανένας Μαρινάκης. Ο Μαρινάκης τα λεφτά τα έδωσε. Το ότι δεν παίξαν οι παίκτες είναι άλλο θέμα. Ο Ηλιόπουλος ήρθε στην ΑΕΚ και έφερε παιχταράδες. Το ότι δεν του βγήκε ο Μαρσιάλ, δεν του βγήκε ο Λαμέλα, εντάξει, βασικά αυτοί οι δύο, ή δεν του βγήκε ο Πιερό, ας πούμε, όσο περίμενε. Εντάξει, ο Πιερό δεν ήταν μεγάλο όνομα βέβαια, αλλά τέλος πάντων δεν είναι ευθύνη του Ηλιόπουλου, ρε παιδιά, αυτή. Είναι ευθύνη άλλων. Είναι ευθύνη του προπονητή και των παιχτών. Τι να κάνει ο χρηματοδότης, για να πληρώνει. Λοιπόν, έχει φέρει παιχταράδες ο Ηλιόπουλος, ο Μελισσανίδης τέτοιους παίκτες δεν έχει φέρει. Έχει φέρει μερικούς καλούς, τόσο ποιοτικούς ποδοσφαιριστές δεν έχει φέρει. Δηλαδή στα 2 πρώτα χρόνια, ούτε 2. Κατ' ουσία ούτε 2 χρόνια του Ηλιόπουλου, έτσι, από το καλοκαίρι του 2024 μέχρι τώρα, δηλαδή σε περίπου 1,5 χρόνο, γιατί ήρθε τέλη καλοκαιριού, κατ' ουσία ανέλαβε δράση, έχει φέρει παιχταράδες. Έχει φέρει όσους παιχταράδες δεν έχει φέρει ο Μελισσανίδης σε 9 χρόνια. Αυτά για να ξέρουμε τι λέμε, έτσι. Και επίσης και κάτι άλλο για τον κύριο Μελισσανίδη, μάλλον 2 πράγματα ακόμα. Πρώτα απ' όλα, όταν ένας άνθρωπος δηλώνει ότι αγαπάει την ΑΕΚ, θα πρέπει να φροντίζει και για το μέλλον της. Φεύγει τη μία φορά και πουλάει την ΑΕΚ στον τροχανά. Φεύγει τη δεύτερη φορά και έχει χάσει την ΕΠΟ, την έχουν πάρει οι άλλοι, έχουν κάνει άλλη τη συμμαχία και δηλώνει ότι έχει προβλήματα, όχι προβλήματα υγείας, ότι τέλος πάντων πέρασαν τα χρόνια. Δεν ξέρω αν είναι θέμα υγείας, ότι πέρασαν τα χρόνια και είναι μεγάλος η ηλικία και πάει και κάνει άλλη επένδυση αλλού. Άρα προφανώς πούλησε την ΑΕΚ γιατί θέλει να βγατήσουν τα χρήματά του σε άλλη επένδυση την οποία θα έκανε. Μην τρώτε λοιπόν το παραμύθι και τον παπά ότι αγαπούσε την ΑΕΚ και ήρθε και αγαπάει την ΑΕΚ και δάκρυσε και έκανε και έρανε. Αφήστε τα αυτά τα πράγματα τώρα. Εντάξει. Να καταλαβαίνόμαστε λιγάκι, πονηρευτείτε λίγο. Στη ζωή είστε κι εσείς. Δεν νομίζω ότι είστε κλεισμένοι σε ένα μοναστήρι και δεν βλέπετε τι γίνεται. Απλά ξέρετε γιατί τα κάνετε όλα αυτά, εκτός από του γεγονότος ότι παρασύρεστε από τους συστημικούς δημοσιογράφους. Γιατί έχετε και ως σημείο σύγκρισης την εποχή του Ντέμι. Και εκεί σας δικαιολογώ. Όντως η εποχή του Ντέμι ήταν πολύ χειρότερη από την εποχή του Μελισσανίδη. Απλά τι γίνεται. Έχω σημείο σύγκρισης κάτι πολύ άσχημο και το μέτριο μου φαίνεται φοβερό. Δηλαδή βλέπω 2 γυναίκες στο δρόμο και η μέτρια μου φαίνεται απομίμηση της Τζένιφερ Λόπες και της Σακύρα, γιατί πολύ απλά η άλλη είναι 160 κιλά και περπατάει σαν συγκαμμένη. Αυτό σημαίνει Ντέμις Μελισσανίδης. Δηλαδή ο Ντέμις είναι η εντός εισαγωγικών πατσόλα που είναι 120 κιλά και δεν μπορεί να περπατήσει, και ο Μελισσανίδης είναι η μέτρια γυναίκα που μου φαίνεται σαν τη Σακύρα, επειδή ο προηγούμενος δεν έχει κάνει τίποτα. Δηλαδή ήταν τόσο κακός ο προηγούμενος που ο επόμενος ό,τι και να έκανε φαινόταν καλός. Λοιπόν, Λουκάς Μπάρλος και Μάριος Ηλιόπουλος. Αυτά. Άμα σας αρέσει. Άμα δεν σας αρέσει, τους φίλους του Νικολακόπουλου που λένε ότι είμαστε πίσω από τον Ολυμπιακό και πρέπει να κάνουμε πολλά βήματα ακόμα για να τον φτάσουμε και σε ακαδημίες και σε πρώτη ομάδα. Και η ΑΕΚ είναι 6 βαθμούς, έχει πάρει το πρωτάθλημα, έχει πάει στους 8 του Conference, έχει 102 χρόνια ιστορίας με το μεγαλύτερο πολιτισμό στην Ελλάδα και 1,5 εκατομμύριο κόσμο. Φιλάκια. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.